Ακολουθεί η ημερήσια πρόβλεψη των ζωδίων με τον Νίκο Γεννηματά. Τετάρτη, 27 Δεκεμβρίου 2017. Κριός. Ξαναγυρνάμε σήμερα στους παλιούς καλούς ρυθμούς μας και πρέπει να δώσετε τον καλύτερο σας σε αυτό στη δουλειά. Αυτό θα σας δώσει πολλά ωφέλη και φυσικά το ξέρετε καλύτερα, κάθε δράση έχει και μία αντίδραση. Προσοχή σήμερα στα έξοδα παντός τύπου, μιας και ο ανάδρομος Ερμής από το φιλικό ζωδίο του Τοξότη κάνει τέτοιες μικροζημίες. Πάμε τώρα στον Ταύρο. Ταύρη μου, σήμερα ένα στόχο σας παίρνει σάρκα και οστά. Η δυναμική σας μέρα κυλά με επιτυχία σε χρηματοοικονομικά αλλά και οικογενειακά θέματα. Από το απόγευμα και μετά κάντε νέα σχέδια για το επαγγελματικό σας μέλλον. Οι όψεις των πλανητών ευνοούν την τσέπη σας. Και πάμε στο Δίδυμο. Διδυμάκια μου, πολύ τρέξιμο σήμερα. Η μέρα σας βρίσκει σε γοργούς ρυθμούς, εξάλλου μαθημένοι είστε, μιας και τα τελευταία χρόνια ήταν κάπως απαιτητικά για εσάς. Η σημερινή μέρα σας δίνει όθηση σε κάθε επαγγελματικό στόχο, λίγο προσοχή στα χρηματοοικονομικά και αφιερώστε το απόγευμα στον σύντροφό σας. Και πάμε στον καρκίνο. Καρκίνη μου, μην ταλαιπωρείτε άλλο τον εαυτό σας με ατέρμονες σκέψεις. Τα θεμέλια έχουν μπει για τα καλά στα επαγγελματικά σας σχέδια και εσείς καλείστε σήμερα να βρείτε λύσεις σε πρακτικά ζητήματα που αφορούν τα οικονομικά σας όμως. Απολαύστε σήμερα την επιτυχία σας και μην αφήστε κανέναν να σας χαλάσει τη διάθεση. Και πάμε στο Λέον. Λιονταράκια μου, άλλη μία μέρα, μία από τα ίδια για σας. Δουλειά και πάλι δουλειά βέβαια. Έχω καταντήσει βαρετός με εσάς, αλλά η επιτυχία είναι με το μέρος σας. Λάμψη και δύναμη σήμερα σηματοδοτούν ένα νέο ξεκίνημα για εσάς. Χαλαρώστε από το απόγευμα και μετά παρέα με τους αγαπημένους σας και προσοχή λίγο στις μετακινήσεις. Και πάμε στην Παρθένο. Παρθένη μου, γρήγορη σημερινή μέρα, οπλιστείτε με δύναμη και υπομονή και δώστε προτεραιότητα σε καριέρα και χρήμα. Οι όψεις των πλανητών σήμερα σας στέφουν νικητές σε δύσκολα ζητήματα. Από το απόγευμα και μετά βρίσκεται λύση σε ένα οικογενειακό ζήτημα το οποίο παρουσιάζεται, αλλά δεν είναι κάτι σοβαρό, μη μου αγχώνεστε. Και πάμε στο Ζυγό. Ζυγουδάκια μου, είναι ιδανική ημέρα για εσάς με κοινωνικές επαφές επαγγελματικού τύπου στα ύψη. Αυτές οι επαφές θα φέρουν κέρδη τις επόμενες ημέρες. Προσοχή στα έκτακτα έξοδα, μιας και τώρα τελευταία μου έχετε γίνει λίγο υπερκαταναλωτική. Προσοχή στις μετακινήσεις σας και γενικά τις επαφές σας με μεταλλικά αντικείμενα. Σκορπιός. Σκορπιοί μου, σήμερα για άλλη μια φορά καλείστε να βγάλετε το φίδι από την τρύπα. Μη ρωτάτε το γιατί, είστε πολύ άξιοι και πρέπει από εδώ και μπρος να βάλετε νέα σχέδια τα οποία θα πάρουν σάρκα και οστά την επόμενη εβδομάδα. Χαλαρώστε παρέα με φίλους αλλά και τον ερωτικό σας σύντροφο, ο οποίος σήμερα θα σας κάνει λίγες γκρίνιες. Τοξότης. Ημέρα ένταση σήμερα, μιας και εξελίξεις είναι γοργές για όλα τα θέματα της ζωής σας. Προσέξτε λίγο τη διαχείριση του λόγου και κοιτάξτε να βρείτε λύσεις, οι οποίες θα είναι ιδανικές για θέματα εσόδων-εξόδων. Πρέπει να προσέξετε ιδιαίτερα γιατί τα νέα σας σχέδια αλλά και μυστικές επαφές με σκοπό την επιτυχία είναι πάρα πολύ κοντά, μιας και η μέρα το ευνοεί. Και πάμε στον εγώ καιρό. Εγώ καιράκια μου, πρέπει να δώσετε νέα πνοή στα ερωτικά σας σχέδια. Τα θεμέλια του έρωτα είναι κοντά σας και εσείς πρέπει να αποφασίσετε πώς θα πάει ο δεσμός σας παρακάτω. Οι αδέσμευτοι έχετε εκπληκτικές ευκαιρίες, μιας και τα επαγγελματικά είναι στο ζενίθ. Καλείστε με οποιονδήποτε τρόπο και σε αυτόν τον τομέα και γενικά σε όλους τους τομείς της ζωής σας να βρείτε καλές και ήρεμες όμως λύσεις. Υδροχόος. Υδροχόοι μου, σήμερα για άλλη μια φορά πολύ τρέξιμο, κούραση και έντονο στρες. Χαλαρώστε λίγο στον επαγγελματικό τομέα και σκεφτείτε καλά προτού προβείτε σε πράξεις παντός τύπου. Ο έρωτας σας κάνει μερικά νεράκια σήμερα, αλλά εσείς με την αισιοδοξία σας και το κέφι σας φυσικά τα προσπερνάτε και περνάτε ένα υπέροχο απόγευμα. Και πάμε στα ψαράκια. Μεγάλη δύναμη σας σήμερα, όπως και η διαίσθησή σας είναι στο ζενίθ. Αποκαλύψεις έρχονται για να σας λυτρώσουν, φυσικά πάντα με ένα καλό και δυνατό αποτέλεσμα. Η δουλειά σας απορροφά σήμερα και είναι καλό να εστιάσετε εκεί. Καλός ο έρωτας βρε παιδιά, αλλά μην το παρακάνετε. Από το απόγευμα και μετά καλείστε να λύσετε ένα οικογενειακό πρόβλημα. Ήταν τα ζώδια με τον Νίκο Γεννηματά. Μείνετε συντονισμένοι στο ραδιόφωνο του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων.